Χαίρετε, χαίρετε, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Ελπίζω να σ' αρέσουν τα βίντεό μου, να σ' αρέσει και αυτό το βίντεο τώρα που θα κάνουμε, το οποίο αφορά στα ερωτικά σου. Πώς θα είναι τα ερωτικά σου αυτό το διάστημα, λοιπόν, είναι η ερώτηση. Πριν ξεκινήσουμε, θα σου πω 2-3 πραγματάκια. Αυτή καταρχήν είναι η τράπουλα που έχω φτιάξει εγώ, και εδώ είναι οι εικόνες. Τις δείχνω για να τις δεις, γιατί την πουλάω και την βγάζω τώρα στα ελληνικά. Αυτή εδώ ήταν στα αγγλικά και κυκλοφορεί μέσω Αμερικής, και είναι αρκετά μακριά και ίσως κοστίζει. Τώρα κάνω συνεννοήσεις με ελληνικό εκτυπωτικό οίκο, ώστε να μπορείς να την έχεις στα χέρια σου και πολύ πιο σύντομα και πολύ πιο φτηνά, έτσι. Λοιπόν, σε λίγο καιρό θα την έχω εγώ στα χέρια μου και θα μπορώ να στη στέλνω εγώ. Θα βγάλω ειδικό βίντεο γι' αυτό, για να σου πω πότε θα είναι έτοιμη. Είναι όλα έτοιμα και περιμένω να κάνω τη συμφωνία με τον εκτυπωτικό οίκο στην Αθήνα. Και θα σου στείλω αυτή και σχεδιάζω και άλλη μία και θα τα πούμε σε άλλο βίντεο, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, δες λιγάκι. Έχει φτιαχτεί με αρχαίους ελληνικούς χρησμούς κατόπιν δικής μου έρευνας. Αυτοί οι χρησμοί είναι 2.000-2.500 ετών. Έχουν συντομευθεί βέβαια, γιατί ήταν πιο μεγάλοι. Εδώ είναι η περίληψή τους. Έχει φτιαχτεί με τεχνητή νοημοσύνη. Και είναι από το χαρτί από αυτή την εταιρεία, η αλήθεια είναι, από αυτήν την αμερικάνικη εταιρεία, το χαρτί είναι άπεχτο, είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά είναι ακριβό. Για να δούμε τέλος πάντων με την ελληνική εταιρεία τι θα κάνουμε. Αν θέλεις προσωπικό ρίξιμο, κάτω έχω βάλει το email μου. Στείλε μου email για να κάνουμε προσωπικό ρίξιμο. Πολλοί με ρωτάτε πόση ώρα διαρκεί. Κοίταξε, υπολόγισε γύρω στην ωρίτσα. Κάμια ωρίτσα, από 50 λεπτά, μία ώρα, εκεί. Τώρα μπορεί να πάει και λίγο παραπάνω κάποιες φορές, έτσι. Λιγότερο από 50 λεπτά δεν νομίζω να πάει. Τι να σου πω, να έχεις τόσο ξεκάθαρα χαρτιά δεν νομίζω, και θα κουβεντιάσουμε και θα σε ακούσω και θα μου πεις πράγματα και θα σου πω. Λοιπόν, οπότε είναι 50 λεπτά με μία ώρα, εκεί γύρω υπολογίζεις. Θα δεις τις λεπτομέρειες κάτω από το βίντεο, είναι το description box. Πάτα και θα δεις και το email μου για να μου στείλεις και τις λεπτομέρειες. Αν όμως δεν έχεις τα χρήματα που ζητάω για κανονική συνεδρία, ζωντανή συνεδρία, online τις κάνω τις συνεδρίες, έτσι, δεν ζω Ελλάδα, οπότε online οι συνεδρίες. Αν λοιπόν δεν έχεις αυτά τα χρήματα, είναι ok και θέλεις να πεις σε κάποιον αυτά που νιώθεις, αυτά που αισθάνεσαι, θέλεις να δεις τι συμβαίνει με τη ζωή σου, με το μέλλον σου, με τον άνθρωπο που ενδιαφέρεσαι, με τα οικονομικά σου. Αν λοιπόν δεν έχεις τώρα τα χρήματα, με 20 ευρώ, αν έχεις Revolut όμως, γιατί αυτό είναι που με διευκολύνει στην παρούσα φάση, αν έχεις Revolut με 20 ευρώ σου ρίχνω ένα ρίξιμο, 9 χαρτιών, όσα ρίχνω δηλαδή σε μια κανονική συνεδρία, και θα έχεις τη σύντομη ανάλυση γραπτή. Η ανάλυση δεν θα είναι ανάλυση που θα είναι σαν μία ώρα, σαν να μιλάγαμε ανθρώπινα κτλ. Θα είναι αυτά που βλέπω, θα στα γράψω, έτσι, σε κάποιες παραγράφους, και θα είναι αυτό. Αλλά για λύση ανάγκης είναι, στο λέω, με εμπιστεύονται πάρα πολλοί άνθρωποι, και για γραπτά και για τέτα. Τι άλλο, κάτσε εδώ πέρα τα έχω γράψει, για να μην τα ξεχάσω. Μοιράσου το κανάλι μου αυτό και πάτα και το subscribe, πάτησέ το, δωρεάν είναι, δεν κοστίζει, για να ενημερώνεσαι για τα επόμενα βίντεο μου. Τον τελευταίο καιρό η αλήθεια είναι ότι έχω τεμπελιάσει και δεν βγάζω συχνά βίντεο, έχω να βγάλω πάρα πολύ καιρό, αλλά
θα αρχίσω να το ξανακάνω σε σταθερή βάση. Okay. Λοιπόν, πάτα εγγραφή και αν σου αρέσει και αυτό το βίντεο από εδώ και πέρα που θα αρχίσω να ρίχνω τα χαρτιά, πάτα και like. Και επίσης θέλω να πω ότι έχω ένα group στο Facebook, το οποίο θα δεις κάτω στο description box το link για να μπορέσεις να το πατήσεις και να γίνεις μέλος. Είναι για πάντα δωρεάν χαρτί. Όποτε έχω τα κέφια μου, όποτε έχω λίγο χρόνο, ρίχνω και ένα χαρτί και μπορείς να μου κάνεις ανώνυμα ή επώνυμα ή όπως σου αρέσει το ερώτημά σου για την στιγμή εκείνη. Συνήθως απαντάω βραδινές ώρες γιατί δουλεύω τα πρωινά και τα απογεύματα. Οπότε όποτε έχω τα κέφια μου και δω το μήνυμά σου και το βγάλω στο group, θα έχεις και την απάντησή σου με 3 χαρτιά. Okay? Γραπτή απάντηση με 3 χαρτάκια. Λοιπόν, έλα γιατί τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Πάντα subscribe όμως πριν ξεκινήσουμε, δεν θέλω να το ξεχάσεις. Λοιπόν, ρίχνω για να δούμε τι γίνεται με τα ερωτικά σου αυτό το καιρό. Έτσι να συγκεντρωθώ λιγάκι. Λοιπόν, διπλό, το κρατάω, όπα. Λοιπόν, έλα να σου πω τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Χαμός, Λοιπόν, χαμούλης γίνεται. Καταρχήν σε περιμένει κάποιος από εσάς. Κοίταξε, μην περιμένεις να θα πρέπει να συντονιστεί η ζωή σου με αυτά που θα ακούσεις, έτσι. Μην τα βάλεις εσύ σαν τον προκρούστη, κόψε εδώ, ράψε εδώ για να ταιριάξουν. Αν ταιριάξανε, ταιριάξανε. Αν δεν ταιριάξανε, δες κάποιο άλλο βίντεο ή δες κάποιο άλλο βίντεο σε κάποιο άλλο κανάλι, εντάξει. Μέχρι να νιώσεις ότι αυτό που ακούς συντονίζεται με αυτό που ζεις. Μην καθίσεις να το κόψεις και να το ράψεις. Λοιπόν, μεγάλη τύχη βλέπω εδώ. Κοίτα. Ο αετός του Δία είναι αυτός, έτσι. Κοίτα εδώ, Great Fortune. Μεγάλη τύχη βλέπω, καλή τύχη βλέπω. Με τη βοήθεια του Δία, λέγανε οι αρχαίοι. Πώς θα την πετύχεις αυτή την τύχη? Λοιπόν, έλα να σου πω πώς θα την πετύχεις. Αφού εξερευνείς διαρκώς τα συναισθήματά σου. Με την ερώτηση τι νιώθω, παύλα, τι αισθάνομαι αυτή τη στιγμή. Όσο το κάνεις αυτό, ανεβαίνεις ενεργειακά. Και όταν ανεβαίνεις ενεργειακά, αν δεν έχεις κάποιον έρωτα τώρα, κάποιο αμόρε ήδη, θα γνωρίσεις και θα προσελκύσεις έναν άνθρωπο με τον οποίο θα συντονιστείτε και ο οποίος έχει να σου προσφέρει πλούσια ζωή. Άρα, κατά καιρούς ενεργειακά πέφτουμε, κατά καιρούς ανεβαίνουμε, άμα κάνουμε αυτή τη διαδικασία, κατά καιρούς μένουμε για πολύ λίγο σταθεροί, έτσι είναι, πάνω κάτω είναι η ζωή, ok. Λοιπόν, για να ανέβεις ενεργειακά, κάτσε γράφε τα συναισθήματά σου ή ρώτα τον εαυτό σου πώς νιώθω, πώς αισθάνομαι αυτή τη στιγμή. Και πήγαινε στο διαδίκτυο και κατέβασε έναν τροχό συναισθημάτων, Plutchik νομίζω λέγεται, Wheel of Emotions. Αν δεν μιλάς αγγλικά υπάρχει και στα ελληνικά. Κατέβασε αυτό, είτε βάλ' τον σε ένα καδράκι, εκτύπωσέ τον, είτε έχε τον στην οθόνη σου κτλ. Πάρε ένα screenshot και θα λες τι νιώθω, τι αισθάνομαι αυτή τη στιγμή τώρα, τι νιώθω, τι αισθάνομαι, θα βλέπεις τον τροχό και τι σου ταιριάζει με την παρούσα φάση, αυτό άμα αρχίσεις και το κάνεις, μετά από λίγες μέρες αρχίσεις και ανεβαίνεις ενεργειακά, που σημαίνει ότι προσελκύεις και πλούτο, προσελκύεις και ανθρώπους που πραγματικά θα σε βοηθάνε να ανεβαίνεις ακόμη περισσότερο
και εσύ θα τους βοηθάς και γενικά αυτό βοηθάει. Εδώ λέει υπάρχει ένας κίνδυνος. Δεν αφορά όπως νιώθω τη σχέση αυτή που θα γνωρίσεις απαραίτητα, αλλά γενικά αυτό το χαρτί μου λέει ότι θα πρέπει να προσέχεις γενικά στην καθημερινότητά σου αυτό τον καιρό. Κάτι πρέπει να προσέχεις. Για να δω τώρα εδώ πέρα. Ναι, λοιπόν, θα σου πω τι λέει εδώ πέρα. Μέχρι να γνωρίσεις το αμόρε το οποίο δεν θα αργήσει να έρθει στη ζωή σου, έτσι, θα γίνει σύντομα. Αλλά μέχρι να το γνωρίσεις θα γνωρίσεις πολλά γουρούνια, πολλές γουρουνόφατσες. Θα γνωρίσεις ανθρώπους οι οποίοι δεν θα σου φερθούν καλά. Ευελπιστώ όμως ότι με αυτήν εδώ την ευλογία που θα δώσει στον εαυτό σου, το να ξέρεις τι νιώθεις ανά πάση στιγμή, το ένστικτό σου μαζί με την ενεργειακή σου άνοδο, το ένστικτό σου θα υπερμεγεθυνθεί. Οπότε θα ξέρεις αμέσως αν αυτός ο άνθρωπος, τα πρώτα 4 δευτερόλεπτα λένε οι ειδικοί βασικά, έτσι, στην ψυχολογία, ότι μπορείς να καταλάβεις αν αυτός ο άνθρωπος σου ταιριάζει, αν αυτός ο άνθρωπος είναι απειλή για σένα ή αν με αυτόν τον άνθρωπο θα τα πάτε καλά. Λοιπόν, εγώ δεν σου λέω στα 4, σου λέω στα 10, σου λέω στα 3 λεπτά, σου λέω στη μία μέρα. Δώσε και λίγο χρόνο αν νομίζεις ότι πρέπει να δώσεις. Θα γνωρίσεις λοιπόν ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να σου φανούν στο ένστικτό σου απειλητικοί. Ουστ από εδώ, ουστ κλωτσιά, γιατί στον πάτο, αυτοί είναι οι τελεμέδες, έτσι, ο τελεμές της φέτας, στον πάτο. Όμως υπάρχει και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εκεί για σένα. Δεν ξέρω αν σου είναι γνωστός αυτός που θα γνωρίσεις, ήδη γνωστός. Σε κάποιους λοιπόν μπορεί να είναι ήδη κάποιος γνωστός, ή μπορεί να ήταν φίλος, ή μπορεί να ήταν κάποιος γνωστός, ή μπορεί να είχατε συναντηθεί. Σε κάποιους θα είναι τελείως άγνωστος αυτός ο άνθρωπος. Στην πλειοψηφία των ανθρώπων που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεό μου, η πλειοψηφία θα είναι άγνωστος άνθρωπος που θα συναντηθείτε. Δεν θα έχετε ξανασυναντηθεί. Με αυτός ο άνθρωπος υπάρχει περίπτωση να έχει κάτι άλλο, το οποίο δεν πάει καλά όμως στη ζωή του. Δηλαδή κάτι άλλο σημαίνει ότι μπορεί να έχει μια άλλη δέσμευση. Μπορεί να είναι παντρεμένο στα χωρίσματα όμως. Μπορεί να είναι με κάποιον άλλον άνθρωπο, αλλά δεν πάνε καλά. Πρόσεξε να δεις. Hostility και discord. Με κάποιον άνθρωπο λοιπόν που έχει κάνει συμβόλαιο. Μπορεί να είναι προκαμιαίο συμβόλαιο, μπορεί να είναι υπόσχεση, προφορική, ότι είμαστε ζευγάρι, έτσι. Πάντως δεν πάει καλά και αυτός ο άνθρωπος είναι εκεί για σένα. Μόλις σε γνωρίσει, θα είσαστε μαζί και θα πει και στο άλλο άτομο «Γεια χαρατάν» και τα κουκιά μπαγλάν. Αντίο, για να είναι μαζί σου. Πραγματικά θα τον εντυπωσιάσει αυτόν τον άνθρωπο. Και με τα χαρίσματά σου και με τις δεξιότητες σου και απλά γιατί είσαι εσύ. Κυρίως γι' αυτό. Και αυτό σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος θα είναι και όριμος και θα είσαι και εσύ όριμος άνθρωπος. Οπότε ένας όριμος θα προσελκύσει έναν άλλον όριμο. Αυτή τη διαδικασία ακολούθα και θα με θυμηθείς. Αυτή είναι που θα βοηθήσει. Λοιπόν, εδώ λέει το χαρτί να πιστεύεις αυτούς τους χρησμούς. Λοιπόν, να με πιστεύεις γιατί κάτι ξέρω. Αυτή η χρησμή λέει εδώ είναι αξιόπιστη. Λοιπόν, μαζί με το τι νιώθω, τι αισθάνομαι αυτή τη στιγμή και τον τροχό των συναισθημάτων, δοκίμασε να κάνεις προσευχή, αν σου αρέσει να προσεύχεσαι, εκεί που πιστεύεις, ή διαλογισμό ή
ή mindfulness. Το mindfulness είναι τεχνική διαλογισμού που σε γιώνει στο εδώ και τώρα, έτσι. Ό,τι σου ταιριάζει τέλος πάντων, σου ταιριάζει να προσευχηθείς. Εμένα ας πούμε μου ταιριάζει να προσεύχομαι και προσεύχομαι και κάνω και διαλογισμό by the way, οπότε πάει ακόμη καλύτερα. Δώσε στον εαυτό σου ησυχία και ηρεμία για λίγες στιγμές. Δεν είναι πολυτέλεια και το αξίζεις και έτσι πρέπει να είναι. Οπότε προσεύχεσαι ή κάνεις διαλογισμό ή κάνεις τεχνικές αναπνοών. Έχω ένα άλλο κανάλι στο YouTube, θα έχω βάλει από κάτω, ή θα βάλω τέλος πάντων και σε αυτό το βίντεο από κάτω, θα βάλω το link. Έχω βάλει κάποιες τεχνικές διαλογισμού εκεί πέρα και αναπνοών. Πήγαινε εκεί και βρες, θα γράψω και σε εκείνο το κανάλι, θα μου κάνεις μεγάλη χάρη και βρες τα βίντεο με τους διαλογισμούς. Αυτό, διαλογισμός και τα συναισθήματα ακόμη παραπάνω ανεβάζουν. Τις δονήσεις. Εδώ λέει ότι παρά τους κινδύνους που θα έχεις μέχρι να φτάσεις σε αυτόν τον άνθρωπο, μέχρι να γνωριστείς και να εδραιωθεί η σχέση σου με αυτόν τον άνθρωπο, θα χρειαστεί να είσαι bold, πώς το λέμε, να βγάλεις γενναιότητα. Δηλαδή, μην καθίσεις να σκεφτείς, αχ, θα γίνω κακιά ή κακός αν του πω ότι δεν ταιριάζουμε ρε παιδάκι μου και δεν καθίσεις να του πεις, αχ, σε φοβάμαι, σε κάνω, σε ράνω, για χαραντάνα από την πρώτη στιγμή που θα νιώσεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Και εκεί δεν μοιράζεσαι συναισθήματα, δεν τον ξέρεις αυτόν τον άνθρωπο μέχρι να εδραιωθεί αν είναι ο καλός σου που θα έρθει. Σε αγνώστους δεν μοιράζεσαι ούτε συναισθήματα ούτε τέτοια, έτσι, δεν έχεις καμία υποχρέωση. Αυτό για τον εαυτό σου και αργότερα για το αμόρε σου, αφού πια έχετε εδραιωθεί ως σχέση. Εδώ δεν έχεις καμία υποχρέωση. Ας σε πει και κακιά, ας σε πει και δυναμική, ας σε πει και ξέρω εγώ τι θα σε πει, ας σε βρίσει, σαν πως θα τους ξαναδείς, στο καλό και μακριά. Μακριά από τον απαυτό μας. Λοιπόν, πες, άνθρωπε φύγε και μην καθίσεις να κολλήσεις. Αχ, έλα μωρέ, θα του πω τώρα αυτό και θα του πω εκείνο. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Τίποτα. Πες του μακριά. Ή πες σε αυτούς. Δεν θα είναι ένας και δύο, θα είναι λίγο παραπάνω. Θα γνωριστείς με αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι δεν θα είναι καλοί για σένα. Δεν θα είναι. Θα έχουν κάτι άλλο στο μυαλό τους που δεν θα σου ταιριάξει και ενδεχομένως να είναι και απειλητικοί. Κάποιοι από αυτούς. Κάποιοι απλά θα είναι ατέριαστοι. Λοιπόν, τίποτα. Γίνε και κακιά, γίνε και κακός. Πες, άδειασέ μας στη γωνιά. Και αν σου κουνηθεί λιγάκι, έχει και το τηλέφωνο, να πάρεις και τηλέφωνο αστυνομία ή ό,τι χρειαστεί. Δεν θα καθίσεις να κάνει συζήτηση τώρα με το πράγμα εδώ πέρα, με τον βλάκα, τη βλαμμένη, τι θα είναι. Στο καλό, δεν θα πιάσει συζητησούλες και αηδίες, μπλα μπλα. Τσακ, αστυνομία, τις φίλες σου και για χαραντάν. Φύγε γιατί σε έσκησα. Εντάξει, όχι ευγένειες και αηδίες. Για να μην σε πούν κακιά ή κακό. Να σε πούν και να σε παραπούν. Να σου το πω και έτσι, χέστηκες. Ναι, ας σε πούν. Σιγά, σιγά τα αυγά. Ποιος θα σε πει στην τελική και τι ανάγκη έχεις τον οποιονδήποτε. Λοιπόν, οπότε θέλει γενναιότητα. Αυτό. Θέλει γενναιότητα για αυτά που θα ακούσεις και αυτά που θα σου πει για να σε χειραγωγήσει αυτός ή αυτοί οι άνθρωποι που θα συναντήσεις. Θέλει γενναιότητα για να το αντιμετωπίσεις, αλλά από τη στιγμή που ξέρω και καταλαβαίνω ότι το έχεις, όλοι το έχουμε μέσα μας, λοιπόν, να η ευκαιρία σου, τσακ, να αποδείξεις στον εαυτό σου και μόνο στον εαυτό σου ότι τα βγάζεις πέρα και σε λίγο κάπως προκλητικές καταστάσεις, okay? Δεν θα είναι, μην νομίζεις, θα τον εφάς για πρωινό, στο λέω εγώ. Το βλέπω, γιατί φεύγει αυτό. Φεύγει. Κοίτα εδώ τι ωραία χαρτιά. Έχεις υπέροχα χαρτιά γενικά. Απλά αυτή η ατυχία θα γνωρίσει κανένα δύο βλαμμένους στον δρόμο σου. Λοιπόν, φεύγουνε, ξου.
Λοιπόν, μου βγάζει όμως και δουλειά. Πράγμα το οποίο μου λέει μήπως γνωρίσεις το καινούριο σου αμόρε ή κάποιον με τον οποίο κάπως τον ήξερες μέχρι τώρα, είχατε κάποιο άλλο είδους σχέση κτλ. Στη δουλειά. Λοιπόν, στη δουλειά θα τον γνωρίσεις. Υπάρχει και μια μικρή πιθανότητα για κάποιους λιγότερους, αφού γνωριστείτε και τα βρείτε και εδραιώσετε σχέση βαθιά και με νόημα, υπάρχει και μια περίπτωση στο πολύ μακρινό μέλλον να κάνετε κάτι μαζί. Επιχείρηση θα είναι αυτό, κάτι. Πάρα πολύ ωραίο, όπως και να έχει είναι πολύ ωραίο. Ο Ερμής λέει σου στέλνει. Άλλο εδώ πάλι, κοίτα πως βγαίνουν τώρα, έτσι. Στη σειρά λοιπόν, εδώ είπε γενναιότητα για να του κάνεις τη μούρη κρέας με συνοπτικές διαδικασίες. Όχι ξύλο και τέτοια, δεν χρειάζεται άμα δεν νιώσεις άμεση απειλή. Αλλά ούστα από εδώ παλιογκαντέμο. Απλά πραγματάκια και άμεσα. Εδώ λέει ότι μπορεί να μην το ξέρεις, αλλά θα σου το πω εγώ τώρα. Αυτή η κάρτα είναι η κάρτα του ηγέτη και της ηγέτιδας. Έχεις λοιπόν τον ηγέτη μέσα σου. Και ας μην το ξέρεις. Το ξέρεις, δεν το ξέρεις, δεν μας ενδιαφέρει. Το θέμα είναι ότι έχεις ηγετικές ικανότητες και εμπνέεις και καθοδηγείς ανθρώπους. Αυτό είναι τεράστιο όπλο ώστε έτσι, για να το ξέρεις. Που σημαίνει ότι μπορείς να σχετίζεσαι θαυμάσια με πολλούς ανθρώπους ή με έναν άνθρωπο και να εμπνέεις και σεβασμό και να εμπνέεις, να καθοδηγείς, να βοηθάς, να είσαι μπροστάρης ή μπροστάρισα εκεί που πρέπει. Άλλες φορές δεν θα είσαι, άλλες φορές θα είσαι. Ο Ζεύς Άμον έλεγε στους τότε χρησμούς ότι σε ακολουθεί, σε υποστηρίζει και σε βοηθάει να κατακτήσεις τους στόχους σου. Ό,τι έχεις ευχηθεί και προσευχηθεί για τον έρωτα που θέλεις να συναντήσεις ή για κάποια αλλαγή στην τωρινή σου κατάσταση, θα γίνει πράξη με τη βοήθεια του Δία, του Άμονα. Κάτσε που θα φανεί, εδώ είμαστε λοιπόν. Οκ. Λοιπόν, βγάλε τον ηγέτη έξω. Άνοιξέ τον και πρόσφερε το καλό στον κόσμο. Ο ηγέτης δεν είναι αυτός που διατάζει και είναι δικτάτορας. Αυτά είναι παλιές ηγεσίες. Του κόλου είναι αυτά. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Ο καλός και σωστός ηγέτης είναι... Ποιο παράδειγμα να σου δώσω. Ο Δαλάι Λάμα, καλός και σωστός ηγέτης. Πόσους ανθρώπους εμπνέει. Πάμε στην Ορθόδοξη πίστη, άμα είσαι της Ορθόδοξης πίστης. Ο Αρχιεπίσκοπος είναι ένας ηγέτης, ο οποίος με τη στάση του και με τη στάση ζωής του εμπνέει και καθοδηγεί. Ο παπάς της ενορίας σου, αν τον εμπιστεύεσαι, ο εξομολόγος σου παράδειγμα, είναι ένας τύπος ηγέτη, ο οποίος σε βοηθάει με το να σε ακούει στο να βρίσκεις το δρόμο που σου ταιριάζει. Έτσι, αυτόν τον ηγέτη λοιπόν, τον καλό και όχι τον δικτάτορα και τα παλιά συστήματα, έτσι, λατινοαμερικάνικα συστήματα και μαφίες, αυτά δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματική ηγεσία. Αυτό λοιπόν να θυμάσαι, τον ηγέτη σου, γιατί τον έχεις και όχι μόνο τον εαυτό σου θα βοηθήσεις και αυτούς που αγαπάς, αλλά θα εμπνέεις και τους γύρω σου. Η θεραπευτική σπήρα λοιπόν που έχω πει και σε άλλα βίντεο μου. Αυτά είχα να πω. Αν σου άρεσε το βίντεο πάτα like. Αν σου αρέσει το κανάλι μου και αυτά που ακούς, πάτα subscribe, στο ξαναλέω. Κλείσε αν θέλεις συνεδρία ζωντανή, στείλε μου email. Ή κλείσε γραπτές, να σου ρίξω χαρτιά και να σου γράψω αυτά που είδα. Γραπτό ρίξιμο λοιπόν χαρτιών,
με πολύ λιγότερη τιμή. Και σύντομα θα κάνω βίντεο για τις κάρτες τις ελληνικές, για να μπορείς να παραγγείλεις ελληνικές κάρτες. Αν σ' αρέσει και αυτό, παρεπιπτόντως, σ' αρέσει? Λοιπόν, εγώ έχω ξεκινήσει τώρα να φτιάχνω και διάφορα κοσμήματα. Αυτά τα έχω φτιάξει για κάτι ανιψιές που έχω, που θέλω να δω, έτσι να δοκιμάσω αν τους αρέσουν. Είναι για παιδάκια, θα φτιάξω και άλλα για παιδάκια. Και έχω ξεκινήσει να φτιάχνω, αυτό είναι το πρώτο μου, δεν είναι τόσο πετυχημένο, αλλά θα κάνω πολύ καλύτερα. Έφτιαξα για μία φίλη ένα μπρελοκάκι και της άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, έτσι απλά, γράψε μου τη γνώμη σου, δεν τα πουλάω ακόμη, γιατί πρέπει να μάθω να φτιάχνω, έτσι. Ακόμη είναι λίγο νωρίς. Γράψε μου τη γνώμη σου, αν σ' αρέσαν ή όχι. Είναι οι πρώτες μου προσπάθειες, τα κοσματάκια αυτά. Οπότε, γράψε μου πώς σου φανήκαν, έτσι, για να πάρω τις πρώτες γνώμες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και σήμερα ή για πρώτη φορά σε καλωσορίζω, αν ήσουν για πρώτη φορά εδώ. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.